Έχουμε στις Κάνες μια ζωντανή σύνδεση με τον Λεωνίδα Χριστόπουλο, ο οποίος είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος του ΕΚΟΜΕΔ Creative Greece, ο οποίος είναι μπροστά στο κόκκινο χαλί. Βεβαίως είμαι μπροστά στο κόκκινο χαλί για να σας καλημερίσω. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Χριστόπουλε. Τι κάνει ο ΕΚΟΜΕΔ στις Κάνες? Ο ΕΚΟΜΕΔ φέτος στις Κάνες είναι πάρα πολύ ενεργός. Έχουμε η Εθνική Αποστολή εδώ της Ελλάδας, έχει υπογράψει μνημόνια, έχει με πολύ σημαντικούς γαλλικούς οργανισμούς, έχει γίνει τιμόμενη χώρα σε γαλλικά φεστιβάλ που θα γίνουν τους επόμενους μήνες. Κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Για αρχή και το βασικό είναι ότι υπογράψαμε ένα μνημόνιο συνεργασίας με το Γαλλικό Κέντρο Κινηματογράφου, ένα από τα μεγαλύτερα αντίστοιχα κέντρα της Ευρώπης και του κόσμου, προκειμένου να μας υποστηρίξουν τώρα στην αρχή, που είναι ένας καινούριος οργανισμός του ΕΚΟΜΕΔ, να μπορέσουμε να βελτιώσουμε και τα χρηματοδοτικά εργαλεία και να μπορέσουμε να κάνουμε καλύτερο τον οργανισμό για όλη την οπτικοακουστική βιομηχανία. Μετά ανακοινώσαμε ότι θα είναι τιμόμενη χώρα στο Λεζάρκι η Ελλάδα. Το Λεζάρκι είναι ένα εξαιρετικό φεστιβάλ κινηματογράφου, πολύ ποιοτικό στις Άλπεις, και η Ελλάδα θα είναι τιμόμενη χώρα φέτος, οπότε ανακοινώθηκε και αυτή η συνεργασία. Υπογράψαμε με τη σχολή Λουμιέρ, η οποία είναι μια από τις μεγαλύτερες σχολές εκπαίδευσης και κατάρτισης στον χώρο του κινηματογράφου, για να έρθουν στην Ελλάδα Γάλλοι ειδικοί να κάνουν διάφορες καταρτήσεις, εκπαιδεύσεις σε Έλληνες, τεχνικούς και ανθρώπους του χώρου. Οπότε ήμασταν αρκετά busy όλο τον καιρό. Να ρωτήσουμε και κάτι. Ξέρουμε καλά ότι και πολλές κινηματογραφικές παραγωγές που θέλουν να έρθουν να γυριστούν στην Ελλάδα, θέλουν να δει παραγωγές να γυρίσουν, ποντάρουν και πάνω στα επενδυτικά κίνητρα που δίνουν, το cash rebate κλπ. Αυτό κάποια στιγμή είχε σταματήσει, άλλαξε το καθεστώς, ξαναξεκίνησε τώρα, και τι γίνεται από εδώ και πέρα? Μου δίνετε μια πολύ καλή ευκαιρία, κύριε Παπακλημίτζο, να απαντήσω σε αυτό το κομμάτι, γιατί ξέρετε, αυτός είναι ένας χώρος μυθοπλασίας και πολλές φορές έχουμε μυθοπλαστικά στοιχεία και στα αριθμητικά στοιχεία. Είχαμε όντως κάνει μια παύση στο πρόγραμμα το Μάιο του 2024 για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε όλες τις ληξιπρόθεσμες οφειλές που υπήρχαν και τις εκκρεμότητες του ΕΚΟΜΕΔ. Από το Σεπτέμβρη μέχρι σήμερα που έχει συσταθεί ο ΕΚΟΜΕΔ, το 84% των εκκρεμωτήτων από την άποψη της ένταξης του προγράμματος, της ένταξης στο πρόγραμμα και της αποπληρωμής έχει ολοκληρωθεί. Μας μένει ένα μικρό 15% να ολοκληρώσουμε τους επόμενους μήνες και να αρχίσουμε και να πληρώνουμε, να κάνουμε τις αποπληρωμές που χρειάζεται τους επόμενους μήνες, οι οποίες είχαν καθυστερήσει και αυτές λόγω της μεταφοράς των χρημάτων από το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, που ήταν το ΕΚΟΜΕΔ, στο Υπουργείο Πολιτισμού. Άρα νομίζω ότι πλέον είμαστε σε ένα πολύ καλό δρόμο και το καινούριο καθεστώς βέβαια έχει ανοίξει ήδη από το Φλεβάρι. Έχουμε πάρα πολλές αιτήσεις και από το εξωτερικό και από το εσωτερικό. Αξιολογούνται, είναι στη φάση αξιολόγησης τώρα, οπότε νομίζω ότι τα πράγματα πάνε εξαιρετικά καλά. Όλο το οικοσύστημα εδώ πέρα είναι εξαιρετικά ευχαριστημένο. Η παραγωγή, οι άνθρωποι του χώρου, οι ξένοι χρηματοδότες που χρηματοδοτούν ξένες παραγωγές ή ελληνικές στην Ελλάδα. Νομίζω ότι υπάρχει μια πολύ καλή αίσθηση για το ελληνικό σύστημα πλέον. Ωραία. Όταν επιστρέψετε με το καλό, θα μας τα πείτε κάποια στιγμή και από κοντά και συγκεκριμένα να μας πείτε ποιες ταινίες, ποιοι stars. Και να μας εξασφαλίσει και μια εστίρωση στην πρεμιέρα της Οδύσσιας του χρόνου. Πας μακριά. Αυτό το έχουμε πει. Λοιπόν, καλή συνέχεια στις Κάνες. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Καλημέρα.